Καλησπέρα, καλησπέρα. Εμίλιος εδώ και καλώς ήρθες σε ακόμα ένα βίντεο με Football Challenges powered by Novbit. Φυσικά με τον αγαπημένο τροχό της τύχης. Και όπως βλέπετε σήμερα, είμαι στο γήπεδο μιας ιστορικής ομάδας, την έδρα της Δόξας Δράμας, από το Β' Τοπικό στη Β' Εθνική. Καλό είναι γι' αυτό. Θα διαγωνιστούμε σε Football Challenges με τρεις παίχτες της Δόξας. Φυσικά δεν μπορεί από αυτό το βίντεο να λείπει ο τροχός. Τι θα κάνουμε όμως? Αυτή τη φορά, σε αυτό το επεισόδιο, γυρνάμε τον τροχό για να διαλέξουμε ποιον θα έχουμε για συμπαίχτη σε όλες τις προσπάθειες που θα κάνουμε. Επομένως, Βασίλη, μην με κρεμάς σήμερα αν με πετύχεις συμπαίχτη. Θέλω να παίξω τελικό μαζί σου. Ο καθένας θα κάνει δύο προσπάθειες. Η πρώτη προσπάθεια θα είναι μια κατάσταση 2 εναντίον 1, ενώ στη δεύτερη προσπάθεια ο συμπαίχτης μου θα μου βγάζει μια σέντρα και εγώ πρέπει να κάνω ένα τελείωμα με τη μία απέναντι φυσικά σε τερματοφύλακα. Αυτοί που θα είναι στις δύο πρώτες θέσεις περνάνε στον τελικό. Διαδικασία των πέναλτι, τα γνωστά. Πάμε να γνωρίσουμε τους παίχτες μας. Είμαι σε ήχο, εντάξει. Τεστ. Λοιπόν. Δεν θα μπορούσε να λείπει φυσικά ο Βασίλης Κουτσιανικούλης, που τον έχετε δει ξανά σε βίντεο στο κανάλι. Την προηγούμενη φορά σε έφερα εκεί σε ένα γήπεδο κάπου εκεί στη Λάρισα και μου έκραζε τις μπάλες. Μου έλεγε σε έφερε αερόμπα, αλλά μου άρχισε τις δικαιολογίες. Τώρα δεν έχεις δικαιολογία. Κοίτα, σήμερα παίζουμε στην έδρα μου. Σου είπα ότι θα έχουμε Football Challenges με τελειώματα, ναι. Και μου έχεις φέρει αμυντικούς. Κάτι σημαίνει αυτό. Εντάξει, κατάλαβα. Με ποιον έχουμε να κάνουμε εδώ πέρα, έτσι. Μιλάμε, ελέγχει τα κυκλώματα όλα ο Βασίλης. Ποιον θέλεις για συμπαίχτη για να περάσει τον τελικό εν τέλει? Μακάρι να τύχω μαζί σου. Για πέρα σε κουβαλήσω αναγκαστικά, δεν γίνεται αλλιώς. Εντάξει, ωραία. Εντάξει, δεκτό, το ξέρεις. Κοίταξε, μπορεί και να σε χαντακώσω όμως, έτσι. Δεν φοβάμαι. Θα το πάρω πάνω μου. Okay. Εντάξει. Το Γιώργο τον Επιτάφιο δεν θέλω να τύχω. Και κέρδισα. Μόνο αυτό. Μανώλης. Πουλάκι μου. Λοιπόν, μόνο τον Αγιώτη δεν θέλω μαζί μου. Μανώλης Μπολάκης, κριτικός όσο δεν πάει, θα πω εγώ, δηλαδή φαίνεται από χιλιόμετρα, έτσι. Με θητεία και στον Όφη άλλωστε και τώρα στη Δράμα. Έχουμε ένα κοινό, εμείς οι δύο παίζουμε ίδια θέση. Εγώ βέβαια παίζω... Τι θες παίζεις? Δεξιμπακ. Εγώ παίζω πίεση. Εσύ παίζεις επίθεση. Άλλες πληροφορίες, λάθος πληροφορίες είχα από Βασίλη. Okay. Πάντως εγώ να πω κάτι. Βλέπω το πιο αθλητικό κορμί από όλους είναι εδώ. Έτσι βλέπω. Δηλαδή, εδώ εγώ λοκάρω τον αντίπαλο. Αυτός είναι ο αντίπαλός μου. Θέλω εσύ, Μανώλη, να μου κάνεις την εκτίμησή σου για σήμερα. Ποιος πιστεύεις θα νικήσει με βάση τα παιχνίδια που θα παίξουμε? Δεν τους βλέπω. Δεν τους βλέπει κανένα. Λιτός και. Εντάξει. Ο Πόποβιτς του NBA είναι ο Γκουαρδιόλα, δεν θα απαντήσω. Ο Μουρίνιο και ο Μανώλης Μπολάκης εδώ στη Δράμα. Παρά μου. Το Γιώργο πες. Χάσαμε. Γιώργο Πιτάφιο, Γιώργο Πιτάφιο. Τώρα με Πιτάφιο. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω το χοντρό, το κριτικό. Μπορεί περισσότεροι να είμαστε εκεί στα 25 plus, αλλά έχουμε και έναν νεαρό, το Wonder Kid, ας πούμε, του Τσάλι, να το πω έτσι. Γιώργος Αγιώτης, στόπερ. Σωστά. Έχω κάνει καλά τη μελέτα μου από τις ακαδημίες του Ολυμπιακού, μάλιστα έχει ξεκινήσει. Η ερώτησή μου είναι, γιατί σε διάλεξε ο Βασίλης σήμερα σε αυτό το challenge? Θα προσφέρω θέαμα Να προσφέρεις θέαμα. Στόπερ κιόλας. Αυτή τη στιγμή κάνεις τη μεγαλύτερη δήλωση από όλους. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει. Δηλαδή πας για νίκη σήμερα. Ποντάρετε σε μένα, δείτε. Ποιο θεωρείς ότι είναι το δυνατό της σημείο σαν ποδοσφαιριστής? Του Βασίλη, ταχύτητα. Η ταχύτητα. του Μανώλη, ποιο είναι το δυνατό σημείο? Να τρώει. Να τρώει. Κατάλαβα, εντάξει. Το Βασίλη. Πάλι καλά. Με τη Μάη που κανείς δεν είπε ότι δεν θέλει εμένα, σημαίνει ότι κάτι έχω να δείξω στο χορτάρι εδώ πέρα. Εγώ ειλικρινά δεν έχω πρόβλημα με ποιον θα έχω. Όποιον και να έχω, απλά περιμένω να με κουβαλήσει. Φύγαμε. Μπαμπά, σε φάση, ξέρεις, τον κοιτάς πάνω. Ο τερματοφύλακας μας, Μανώλης Στεφανάκος. Δεν ξέρω αν έχεις εμπειρία γενικά από βίντεο στο YouTube ή αν έχεις ξανασυμμετάσχει ποτέ. Καμία σχέση. Ωραία. Σήμερα ήρθες να είσαι κουμπάρσος. Δεν έχω θέμα. Θέλω να μου κάνεις όμως μία πρόβλεψη, την εκτίμησή σου. Δηλαδή έχεις τρεις παίχτες. Δύο αμυντικούς και έναν επιθετικό. Ωραία. Ας σου κάνει ο Θεός, ναι. Ποιον εμπιστεύεσαι περισσότερο για να κερδίσει αυτό το challenge? Είσαι και εσύ μέσα. Είμαι και εγώ μέσα. Εσύ τι θεωρείς, αμυντικός ή επιθετικός? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση που δεν έχει βρεθεί ακόμα απάντηση. Λοιπόν, είναι... Να σε βάλουμε στη γιατί μέση. Να βάλουμε στη μέση, έτσι. Βάλουμε, ναι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά θέλω να ποντάρω σε σένα. Καλοφάγωτα. Μην με ξεχάσεις. Τα λέμε στα πέναλτι, θα σου πω λίγο μετά, μιλάμε λίγο για ποια γωνία θα πέφτει. Δεν χρειάζεται. Εντάξει. Ήταν ο Μανώλης Στεφανάκος. Βασίλης Κουτσιανικούλης, νάτος, εδώ είμαστε. Για να τα πούμε λίγο στο γήπεδο. Άμυνα είναι γνωστό ποιος θα μου παίξει, Εμίλιος. Είμαστε
Κάντε ρε Φλόρε! Ρε στη λυπή, είπαμε να κάνουμε μια πλάκα τώρα και εδώ. Να βάλουμε την προσαγωγή. Εγώ θέλω την Αλεπού, γνωστός Κουτσιανικούλης. Καλά, ναι. Πάμε, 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 πάμε. Σούτα ρε! Σύγχρωστο! Μα σύγχρωστο! Σούτα ρε! Κάνει! Έλα! Πάνω θεμάσαι! Βάζω! Βασίλης, φίλε, προβάδισμα. Α, μωρέ, κερδίζεις το κουντός. Διαλέγεις πάλι αντίπαλο. Είσαι με τον Βασίλη. Βασίλη. Ξέρω να διαλέξουμε, ποιο θες. Εντάξει. Διαλέγω Εμίλιο. Τσου. Πάλι γύρω γύρω όλοι θα παίξουμε. Μην αφώνεσαι. Τι να αφώνεσαι. Θα μπει. Καλό είσαι να το χάσεις επίτηδες. Εγώ κερδίζω, δεν ξέρω. Πήγαινε, πήγαινε, πήγαινε. Βγάλω τους offside. Έλα! Δώσε μου πάλι, μωρέ! Όχιασα, ε! Κερδίζω, ε! Ναι, αφού δεν μου δίνεις. Κερδίζω! Ο κοντός σου κερδίζει, μωρέ! Κερδίζει! Ποιος κερδίζει, μωρέ, εσύ! Λοιπόν, ναι, σταΐζω όλα! Συμπαίχτης με Βασίλη, αντίπαλος με Γιώργο που δεν έπαιξε άμυνα. Αμάν! Αμάν! Βάζω γκολ. Είμαστε φαβορί για τελικό, δεν ξέρω το έχεις καταλάβει. Δεν έχει ψάχνει και τέτοια. Πάρτι! Τάκλι! Ήθελα να το κάνω εγώ, να ξέρεις. Το ξέρω, γι' αυτό τη δίνω. Βρες εστία. Βρες εστία. Τι να κάνω, κέρδισα. Okay. Το κανάλι σου πώς πάει γενικά, το γιατί έχεις κανάλι μου... δραστηριότητα στο YouTube και Twitch. Το κανάλι μου δεν ανεβάζω τακτικά ένα βίντεο το μήνα περίπου, είτε είναι gaming είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Βασίλης Κουσιανικούλης, το γνωστό. Τάκ, θα παίξει, ναι, θα παίξει, ναι, θα παίξει από κάτω. Ναι. Twitch πλέον μόνιμα. Έχουμε κάνει κάτι χωστικά. Τα χωστάκια στα τα ιδανικά εκεί πέρα. Τώρα που είναι να κλείσει. Έτσι ακριβώς. Τώρα που είναι να κλείσω, βέβαια. Εντάξει, μας κρατάς ένα μισάωρο 40 λεπτά παραπάνω, αλλά οκ. Okay. Σ' αγαπάμε. Μπορεί να το χαντακώσει τώρα και να βγάλει κακή σέντρα, το ξέρει. Μα αυτό θέλω. Αλλά εγώ θα βγάλω καλή, αλλά δεν του βάζει. Πάμε. Λοιπόν, συγκλονιστικά πράγματα. Έχεις το πρώτο εισιτήριο για τελικό. Το ξέρω αυτό. Κάτσε, το λες, το ξέρω, εγώ το είπα. Έτοιμος. Πάμε, χοντρέ! Φίλος! Καλή ήτανε. Champions League κάτι ήταν αυτή. Champions League ήταν. Ήταν τέλεια, ε. Την είδατε, ε. Πώς θες να την κάνω, μωρέ. Έλα. Βάλτο, βάλτο! Είμαστε ακόμα ζωντανοί. Εγώ κάνω, τον κάνω μια μέτρια σέντρα προς κακιά. Και τον κατηγορούμε και το λέμε για άχρηστο. Ούτως ή άλλως τον καλάμε. Πάμε άλλη μία, άλλη μία. Όχι, όχι! Βάλτη, βάλτη! Αυτό εδώ μην κοπεί! Το ορκίζομαι, αυτό δεν κόβεται, το ορκίζομαι. Να, εδώ, εδώ, το κάνω το σταυρό, να και θα παίξει 100%. Το αριστερό μου ρε εκεί. Ναι! Γκολ και φύγαμε για τελικό. Μου είναι πολύ εύκολο να το πάω τελικό, θα το σκεφτώ. Δεν καλή. Πολύ καλή είναι ρε φίλε, εγώ τις θέλω τα παιχνίδια. Επειδή ήμασταν πολύ κακοί οι τρεις από τους τέσσερις και βάλαμε, βασικά δεν βάλαμε κανένα γκολ, θα πάμε όλη τη διαδικασία των πέναλτι, θα έχουμε δύο προσπάθειες ο καθένας, εκτός από τον Βασίλη που θα έχει τρεις προσπάθειες, μία παραπάνω, γιατί είχε το προβάδισμα, είχε δύο γκολ στον ημιτελικό. Εντάξει, αν καταφέρει και χάσει και με ένα πέναλτι παραπάνω, μυρωδιά σου, άνθρωπος, τι να λέμε. Λοιπόν, πάμε. Ακόμα δεν έχει τελειώσει τίποτα. Φιλέψα αυτό. Αφού δεν έχουμε εκτεθεί ως εδώ, τώρα πάμε για να το πάρουμε. Το καλύτερο μου τα πέναλτι. Αυτό δεν γίνεται να το χάσω. Σιγά
καμαστή. Πού πάει ρε! Πού πάει! Καλά δεν είμαι. Δεν είναι FIFA ρε. Καλά δεν είμαι. Έλα βρε! Έλα βρε! Είστε προκλητικοί. Σε αυτόν εδώ θα παίξω κανονικά. Α, δηλαδή ως τώρα δεν έπαιζε κανονικά. Πολύ κανονικά έπαιζε. Στο πέναλτι δεν μπορώ. Είναι τα αδύνατο σημείο. Για όλα τα δεξιά μπακ έτσι είναι. Θα γίνει ρε, θα τα κανονίζετε για πολλή ώρα ρε φίλε. Πανέγκα του βάρισες εκεί, είναι δυνατόν. Θα βαρούσες σε πέναλτι βίντεο εθνική στάδιο πέναλτι. Πανέγκα εγώ, πανέγκα εγώ πρέπει να πανέγκα σου. Ξεκινάω από την αρχή άμα θέλει. Άντε μου ωραία. Έλα ρε, έχει πέσει ήδη ρε. Έχει πέσει ήδη, μας δουλεύετε. Βλέπετε ότι όλα μου τα γκολ είναι ένα και ένα. Δεν πιανόταν κανένα. Το βάζω και το σηκώνω. Κουβέντα κάνω, κάθε φορά κουβέντα. Έκανα ό,τι κάνει, δεν μπορούσα. Θα το πιανέ, ποτέ, τέλος. Τι λέγατε κύριε πριν την εκτέλεση? Τι, πού θα πάμε μετά? Είναι ανοιχτά. Να πάρουμε φαγητό, να πάμε σπίτι. Λοιπόν, challenge τέλος. Νικητής δεύτερη φορά σε βίντεο δικό μου ο Βασίλης. Τώρα βέβαια εδώ νομίζω ότι πρέπει να φύγουμε όλοι από την κάμερα και να εστιάσουμε λίγο εδώ να κάνουμε ένα... Πώς είναι αυτό στο Game of Thrones που κάνανε το δρόμο της ντροπής εκεί πέρα και τους λέγανε... Δεν σε καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω τι θες να πεις, δεν το καταλαβαίνω αλήθεια. Ναι, για μας λέει, είναι να πεις αυτό επειδή δεν μπορούν τα παιδιά. Μπορούμε μόνο εμείς. Σημαίνει ότι η ντροπή. Εγώ ας πούμε. Να πούμε και ευχαριστώ τον τερματοφύλακα, δηλαδή τέτοιο πέναλτι πανέκα δεν παίζει να βαρούσε σε β' εθνική παιχνίδι ποτέ. Άπιαστο. Ποτέ μιλες ποτέ. Ποιος έχει κάνει το καλύτερο τελείωμα σήμερα. Ο επιτάφιος. Είπα, θα προσφέρω θέαμα. Τη σανίδα κάτω που έχει τα πόδια. Πλησιάζει και ο επιτάφιος. Άμα το δει κάποιος που ενδιαφέρεται για τον Γιώργο για μεταγραφή, θα φροντίσουμε να στείλουμε και άλλα κλιπάκια. Μαζί έχουμε και άλλα. Άμα ενδιαφέρεται, δεν είναι μόνο αυτό το τελείωμα. Τις έντες βάλτε όλες όμως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία και στο πρωτάθλημα. Είσαι τυχεροί που παίζετε μπαλίτσα. Άνετα καθόμουν για μια προπόνηση. Δεν ξέρω αν ενδιαφέρεστε για δεξιμπάκι. Δεν νομίζω να αντέξει. Άρχισε να έρθει σήμερα. Παίζω πολλέ θέσει εγώ. Δεν νομίζω να αντέξει. Δεξιμπάκι χωράω. Δύσκολα, δύσκολα. Γιατί έχουμε έναν από του καλύτερου. Δεξιού όπω τα φυλακέ. Στην ομάδα. Άλλο ένα βίντεο με τον τροχό τη τύχη Powered by Novibet φτάνει στο τέλο του. Πολύ ωραία εμπειρία εδώ. Να βρίσκουμε σαν έγκυπτο βίντεο εθνική με ποδοσφαιριστέ πραγματικά αξία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την ομάδα για την παραχώρηση του γηπέδου μετά την προπόνησή του. Έχουν μάλιστα και αγώνα. Επομένω δεν ήταν τόσο εύκολο για αυτού και του ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Αν σα άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι καθώ και να πατήσετε το καμπανάκι. Έρχονται κι άλλα. Και άλλα βίντεο με τον τροχό της τύχης και άλλα football challenges και άλλα σε ομάδες, να τα περιμένετε. Θα τα πούμε στο επόμενο. Μέχρι τότε, γεια σας.